Σημερινό στο Brookhaven και θα προσπαθήσω να βρω μάνα, δηλαδή με λίγα λόγια, να με υιοθετήσουν. Αλλά πριν πάμε στο βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου και πάμε να ντυθώ. Και πάμε! Παιδιά, αυτό εδώ είναι το outfit μου και πάμε να βρούμε μάνα. Λοιπόν, εδώ πέρα κανείς, πάμε να βρούμε σπίτια. Αυτή εδώ, πάμε να δούμε αυτήν. Αυτή έχει ήδη παιδί, βλέπετε. Αυτό εδώ τι έχει εδώ, ναι. Κάτσε να κάνω τσικλέο. Κράει. Έθε. Με έκανε μπαν. Παιδιά, με έκανε μπαν. Κάτσε. Λοιπόν, θα βρω άλλο σπίτι. Απά. Όχι, είναι αγόρι. Αλλά και αυτή έχει παιδί, δεν βλέπω. Να, βλέπετε. Όχι, δεν φαίνεται. Να. Έχει τέτοιο που είναι για τα μωράκια να τα αλλάζουμε. Να, είδατε. Με κάνεις μπαν. Παιδιά, αυτή είναι από άλλη χώρα. Αγγλικά είναι. Κάτσε να της γράψω hi. Hey. Μην έρχεσαι τόσο κοντά. Hi. Μην έρχεσαι τόσο κοντά. Παιδιά, δεν είδε το hi, μάλλον. Παιδιά, από άλλη χώρα είναι, τι κάνω. Παιδιά, θέλω μια που να είναι ή Γερμανίδα, τι ξέρω γερμανικά, ή Βουλγάρα, ή Αγγλίδα. Τώρα, η Βουλγαρία, η χώρα μου είναι, από εκεί γεννήθηκα, ξέρω βουλγαρικά. Η Γερμανία μαθαίνω σε ειδικό, πάω στο σχολείο, μαθαίνω γερμανικά. Και ναι, θα βρω άλλο σπιτάκι, γιατί αυτή είναι τρελή. Κάτσε, αυτή είναι η ίδια. Πάω σε αυτήν. Αυτή δεν είναι η ίδια. Αυτή μέσα δεν είναι. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω 24 ώρες κλέβου. Στο Brookhaven με την κολλητή μου. Κάτσε. Κανένα σπιτάκι. Αυτή έχει και αγόρι, τέλεια. Θέλετε ένα παιδάκι. Κάτσε, θα κάνω καφέ μάλλον, γιατί αυτό... Θέλετε ένα παιδάκι. Ένα παιδάκι. Κάτσε να τσιγάψω. Ένα παιδάκι. Αυτοί δεν θέλουν παιδάκι. Κρίμα. Τότε θα ξανακάνω το μαλλί μου μαύρο. Μόνο. Black. Hair. Λοιπόν. Ποιο. Θα βάλω αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, άλλο σπίτι. Κάτσε. Με βλέπετε.
αυτά τα σπίτια τα προσπερνάω επειδή έχουμε πάει. Παιδιά, δεν βλέπω κανένα σπίτι. Το πιο δύσκολο πράγμα. Κάτσε λίγο να πάμε κάτω στην πόλη. Πας και βρούμε κάποιον. Φυσικά θα κάνω τον άλλο τρόπο. Να πάρω φορά. Εμένα θα ακούσετε τώρα. Φουρέιρα ή Μαρίνα Σάτι, τι προτιμάτε? Εγώ Μαρίνα Σάτι. Κι ας μην κέρδισε στην Eurovision. Να. Εδώ έχει πάρα πολλές μάνες. Εμένα θα με χαιρετήσετε. Κοιτάξτε πόσο cute είναι. Θα με χαιρετήσει. Αυτή έφυγε. Αυτή είναι Βουλγάρα. Μιας που είναι Βουλγάρα. Λοιπόν, θα σας το μεταφράζω. Εγώ τις είπανε. Κάτσε να τις γράψω για. Θα τις γράψω για. Τι. Τώρα αυτή είναι σαν να μου είπε τι. Τώρα έγραψα μπορείς να με υιοθετήσεις. Δεν απαντάει, τι κάνω. Μία μάνα θέλει. Ή μπαμπά. Και μπαμπά μετράει να βρούμε. Δεν μετράει. Είσαι πολύ cute. Εγώ θέλω αυτήν την διαμάνα. Θέλω για αυτό. Παιδιά, γιατί κανείς δεν θέλει να με υιοθετήσει? Ή να κάνω τι κλαίω. Θα κάνω τι κλαίω. Πας και με λυπηθούνε. Κλαίει. Κάποιος θα με πάρει από εσάς τη... Τι σέμπει. Να πάρω φορά. Εμένα θα ακούσετε τώρα. Η Μαρίνα σας πήγε τα πα. Δεν βρίσκω μαμά. Παιδιά, δεν βρίσκω μαμά. Μισό παιδιά, γιατί αρχίζει και κολλάει. Αρχίζει και κολλάει λίγο. Μισό. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε.